Λοιπόν, πάμε μπάντι πάλι να σηκωθούμε. Πέρα δόθε, φοράω και τα κούνια εγώ, να σκοτωθώ καμιά ώρα. Λοιπόν, εντάξει, εδώ βγάζουν γυμναστικά μηχανήματα που κάνουν τα αυτονόητα. Θέλω εγώ να σου παρουσιάσω την επόμενη καλεσμένη μας, γιατί την αγαπάω πάρα πολύ. Είναι η Άννα Στάμου, είναι φίλη μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, καλή αρχή. Που ήρθατε εδώ. Θα μιλάμε. Πώς να μιλάμε τώρα? Στον ελληνικό να μιλάμε. Στον ελληνικό. Είστε πιο γνωστές εσείς. Εμείς είμαστε πιο γνωστές. Έχετε συνεντευξιαστεί και παλαιότερα. Τις έχω πάρει κι άλλες συνεντεύξεις, διότι η προσωπικότητα της Άννας με προκαλεί και ο τρόπος που μιλάει με πείθει, για να το πω έτσι. Λοιπόν, η Άννα Στάμου, Ελληνίδα, και βραβεύει, μουσουλμάνα, η οποία ήταν πολύ πιστή χριστιανή, πριν αποφασίσει να αλλάξει. Εντάξει, θα έλεγα ότι πίστευα στο Θεό, όχι πολύ πιστή χριστιανή. Ένας άνθρωπος της αναζήτησης, ήμουν ένας άνθρωπος της αναζήτησης βαθύτερα, πιστεύοντας στο Θεό, και ο δρόμος μου οδήγησε στο Ισλάμ κάποια στιγμή. Από τη φιλοσοφία κάπου ήταν και... Ναι, πάντα στην ειλικρινή εσωτερική αναζήτηση. Τίποτα εξωτερικό κοινωνικό δεν με οδήγησε στο να αλλάξω. Απλά ήταν Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ φιλοσοφίας και πίστης. Σε μια θρησκεία αυτό η μεταπήδηση από τη λογική στη μεταφυσική. Αυτό είναι μόνο. Κοίταξε, το γεγονός το ότι υπάρχει μια ειλικρινής αναζήτηση εσωτερική και με το ζητούμενο να πάρω εγώ απαντήσεις, όχι να αποδείξω κάποιον άλλον, σου αφήνει ανοιχτό όλα τα ενδεχόμενα. Να κινηθείς από τη φιλοσοφία, να κινηθείς στη θρησκεία, να ακολουθείς να μπεις, ας πούμε, στο μυστικισμό, στον αποκρυφισμό, σε οτιδήποτε μπορείς να μπεις. Φτάνει να βρεις αυτό που ζητάς. Όχι να ζητάς να αποδείξεις κάτι. Και εμένα η πορεία δικιά μου ήταν απλή. Για ποιο, δηλαδή, τι σε έκανε από το χριστιανισμό να σπαστείς στο Ισλάμ? Τι ήταν αυτό? Κοίταξε, δεν ήταν ακριβώς η μετάβαση από το χριστιανισμό στο Ισλάμ, γιατί πέρασα και από διάφορα άλλα... Το βουδισμό το κοίταξα, εγώ είμαι και δάσκαλα της γιόγκα. Κοίταξα και τον Ινδουισμό, δεν μου τέριαζε στις απαντήσεις μου. Με τον εσωτερικό χριστιανισμό. Εδώ, συγγνώμη, βλέπω μια φωτογραφία που είσαι με το σύζυγό σου, ο οποίος είναι μουσουλμάνος, είναι ο πρόεδρος των μουσουλμάνων, ο κύριος Ελκαντούρ, και ήταν ένας από τους λόγους, φυσικά. Ναι, κοίταξε, ήταν ένας από τους λόγους που έμαθα. Η αναζήτηση ήταν από πριν. Δηλαδή ήταν πριν να το γνωρίσω. Και ένας από τους λόγους που ήρθα κοντά με τον σύζυγό μου ήταν ότι με πέτυχε σε μια αναζήτηση και εγώ τον βομβάρδιζα με ερωτήσεις και τι είναι αυτό και τι είναι αυτό και τι είναι αυτό. Εγώ άλλαξα σχεδόν 2 χρόνια μετά το γάμο. Δεν παντρεύτηκα δηλαδή σαν... Και διάβασα και λίγο ότι αυτή όση γνώση, ας πούμε, ή είχαμε εμείς οι Έλληνες πιο πολύ για το Ισλάμ, είναι και από τη μουσουλμανική ίσως μειονότητα της Θράκης, οι οποίοι ή γενικότερα για το τουρκικό στοιχείο, τους Τούρκους, τους γείτονες απέναντι, ενώ το Ισλάμ έχει κάποια, δεν είναι ακριβώς έτσι. Κοίταξε τι γίνεται ακριβώς. Εγώ δεν τους ήξερα καν. Τους μουσουλμάνους της Θράκης έχω μάθει πρόσφατα, δηλαδή. Δεν γνωριζόμασταν. Γιατί όταν κάποιος αλλάζει στην Αθήνα, έρχεται σε επαφή με το αραβικό στοιχείο. Δηλαδή οι Άραβες της Μέσης Ανατολής είναι αυτοί που ζουν εδώ 40 και 50 χρόνια. Και από εκεί μαθαίνεις το Ισλάμ. Και βασικά είναι ή στα αγγλικά ή αραβόφωνα. Ενώ οι Θρακιώτες μαθαίνουν από την τουρκική γλώσσα τη θρησκεία. Κάτι το οποίο εμείς επικοινωνούμε στα ελληνικά μεταξύ μας με τους Θρακιώτες. Έτσι είναι διαφορετικό να βάζεις την κουλτούρα, γιατί μια θρησκεία που απλώνεται σε όλο τον κόσμο, φαντάσου από το Μαρόκο μέχρι την Ινδονησία, πόσες διαφορετικές κουλτούρες και πώς κάθε ένας λαός το αντιλαμβάνεται. Δηλαδή έχουν κάποια έθιμα οι Ινδονήσοι που εμένα μου κάνουν εντύπωση και κάθομαι τα κοιτάω και λέω αυτά είναι κουλτούρα ή θρησκευτικό? Δηλαδή πάντοτε και εμείς έτσι στην Ελλάδα τα γνωρίσαμε όπως το λες, μέσα από τους Θρακιώτες, αλλά στην ουσία οι Αθηναίοι δεν γνωρίζουν. Οι Αθηναίοι γνωρίζουν τη Μέση Ανατολή. Δηλαδή τα έθιμα του Λιβάνου, τα έθιμα της Παλαιστίνης, τα έθιμα... Έτσι και εγώ έμαθα, αλλά η ευκαιρία του να είσαι ξεκάθαρος και να μάθεις μια θρησκεία από την αρχή, χωρίς τις επιρροές μιας κουλτούρας, είναι το καλύτερο που μπορεί να μας συμβεί. Γιατί φοράς μαντήλα? Θα μπορούσε να είσαι μουσουλμάνα χωρίς να φοράς? Ναι, σύμφωνη. Είναι ένα κομμάτι της πίστης, εγώ το πήρα ολόκληρο όπως ήταν. Ήθελα να πάρω όλο το κομμάτι. Είναι μια πρόκληση για μένα. Είναι ένα κομμάτι, αποφάσισα να το ακολουθήσω.
δεν το έκανα ούτε για να προκαλέσω, θεωρώ ότι είναι το σωστό, αλλά παράλληλα εγώ θεωρώ ότι κάποιος πρέπει να το φορέσει εφόσον το θέλει και εφόσον το επιλέγει, και έτσι βασικά είναι και το Ισλάμ. Βέβαια, και υποστηρίζω τα κορίτσια που επιλέγουν να το φορέσουν ή να μην το φορέσουν. Θεωρητικά είναι για να μην προκαλείς, φοράς μαντήλα. Ναι. Βέβαια, στις κοινωνίες μας που είναι κάτι πιο ασυνήθιστο, σε κοιτάνε εντάξει, αμέσως. εγώ είμαι από την Κομοτηνή, οπότε δεν έχω. Σε κοιτάνε όμως, γιατί η Άννα έχει γαλαζιά μάτια. Φαίνεται ότι δεν είναι από. Θα μπορούσε βέβαια και να όμως μπορούσε να είμαι Λιβανέζα, Λιβανέζα, μπορούσε να είμαι Σύρια ή Παλαιστίνια. Δηλαδή, πολλές φορές με έχουν ρωτήσει αν είμαι από αυτές τις τρεις εθνικότητες. Γιατί μοιάζουν τα χαρακτηριστικά. Είναι οι μεταφράσεις των ιερών κειμένων των βιβλίων της κάθε θρησκείας. Αυτό μου κάνει εντύπωση, ότι μεταφράζονται και μπορεί ο καθένας προσαρμόζονται, και μου κάνει λίγο εντύπωση. Γιατί, ας πούμε, και τζιχαντιστές ή ξέρω εγώ, μεταφράζουν ότι αυτά που γράφει μέσα σημαίνει ότι πρέπει η γυναίκα να κρύβεται εντελώς και να φοράει να μην φαίνεται τίποτα. Κοίταξε, και το αυτοί σου θέμα λένε της αυτό ερμηνείας. γράφει. Δηλαδή, πώς. Επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, Εντάξει, ναι. Άννα θα ξανάρθει σίγουρα στην εκπομπή, αλλά θέλουμε να μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Στο θέμα το προσφυγικό και στο θέμα με τους τζιχαντιστές. Ποιος είναι ο ρόλος τώρα μιας γυναίκας σαν και εσένα που είσαι ακτιβίστρια να πείσει τον κόσμο ότι οι πρόσφυγες δεν είναι τζιχαντιστές και οι μουσουλμάνοι δεν είναι τζιχαντιστές, και όλο αυτό το κλίμα που έχει δημιουργηθεί? Τι κάνετε γι' αυτό? Κοίταξε, καταρχήν, θα ήθελα να πω ότι η μεγάλη μου συγκίνηση για τον κόσμο, πώς έχει φερθεί στους πρόσφυγες, ειδικά οι νησιώτες στο Ανατολικό Αιγαίο, πώς έχουν φερθεί. Και αυτό και μόνο η συμπεριφορά τους και ο τρόπος με τον οποίο έχουν αγκαλιάσει τους πρόσφυγες δείχνει ότι η Ελλάδα δεν είναι παπαγάλος της ρητορικής της κεντρικής Ευρώπης που θέλουν να στοχοποιήσουν και να πούνε λίγο ότι οι πρόσφυγες είναι και τζιχαντιστές και να προσπαθήσουν να τους βαπτίσουν με άλλα επειδή τα νούμερα δεν τους βγαίνουν. Εδώ είδα ότι οι Έλληνες έχουν περίσσευμα ψυχής και το αποδείξανε, και η ανθρωπιά μας θα κυριαρχήσει. Ξέρουν ποιοι είναι οι πρόσφυγες, γιατί και εμείς ήμασταν πρόσφυγες. Ξέρουν ότι η θρησκεία δεν παίζει ρόλο στην προσφυγιά. Γι' αυτό είδατε που κάνανε κάποια στιγμή στη Μυτιλήνη τρισάγιο και μαζί κοινή προσευχή, το οποίο ήταν πολύ ανθρώπινο και ήταν η ουσία των πραγμάτων. Εμένα με συγκινεί πολύ βαθιά αυτή η πρακτική των ανθρώπων. Έτσι, αυτή τη ρητορική, το ότι υπάρχουν δεν υπάρχουν, εσείς θα γνωρίζετε ότι εμείς ζούμε στην καλύτερη χώρα. Και πράγματι μπορεί να έχουμε τις δυσκολίες, τα οικονομικά και όλα αυτά, όμως πάντοτε αυτή την αγκαλιά που έχουμε δεν μπορεί να τη χαλάσει κάποιος επειδή έχουμε οικονομικά προβλήματα. Και δεν θα περάσει αυτό. Εμείς γνωρίζουμε, οι αρχές γνωρίζουν, εάν υπάρξουν φαινόμενα που δεν έχουν υπάρξει φαινόμενα, οι αρχές αμέσως, είναι θέμα αρχών δηλαδή, να επιληφθούν. Αλλά πρέπει να σταματήσει αυτή η ρητορική και να σταματήσουμε, να βοηθήσουμε να σταματήσει ο πόλεμος, να σταματήσουν να ξεριζώνονται αυτοί οι άνθρωποι. Δεν έχει κάτι άλλο. Χάρηκα που σας γνώρισα. Και εγώ πολύ. Και εμείς πολύ που τα είπαμε εδώ. Και θέλω να συνεχίζουμε να τα λέμε, γιατί παίζει τεράστιο ρόλο να μάθει ο κόσμος από κοντά τους μουσουλμάνους. Τι είναι, τι πρεσβεύουν, τι κάνουν. Το ότι είναι ακτιβιστές, το ότι είναι άνθρωποι σαν και εμάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Καλή αρχή, καλή επιτυχία. Φαίνεστε πολύ ωραίοι. Πάμε break. Break, διαφημίσεις, όλα αυτά.